33 λεπτά μετά από τις 10, τώρα ξεκινά το δεύτερο ημίωρο της εκπομπής. Είναι μαζί μου ο κύριος Βασίλης Αναστασιάδης. Είναι γιος του Αντώνη Αναστασιάδη, όλοι τον ξέρετε, τον έχετε δει πολλές φορές στην πόλη. Είναι μία έτσι από τις γνωστές φυσιογνωμίες που κυκλοφορούν στις αίρες. Εγώ δεν τον ήξερα προσωπικά, τώρα αυτά τα 3 λεπτά έχει που συζητήσαμε πριν βγούμε στον αέρα κατά τη διάρκεια των διαφημιστικών μηνυμάτων. Αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει πάρα πολύ καλά τι πάει να κάνει και ξέρει πάρα πολύ καλά τι αναλαμβάνει. Εάν οι πολίτες με επιλέξουν. Αναλαμβάνετε αυτή τη στιγμή να εκτεθείτε. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό είμαι εκτεθειμένος. Εννοείται κυρία Μικέλη. Αλλά συγγνώμη που σας διακόπτω. Για να αναλάβω εγώ ευθύνες πρέπει οι πολίτες να με επιλέξουν. Αλλιώς δεν μπορώ εγώ να αναλάβω ευθύνη. Εγώ απλά τώρα είμαι υποψήφιος. Εκτίθεμαι μπροστά στο Δήμο των Σερών, μπροστά με την αρχαία ελληνική έννοια του όρου, δηλαδή τους πολίτες, μπροστά στο εκλογικό σώμα, ξεγυμνώνομαι στην ουσία. Βγάζω την ψυχή μου έξω και προσπαθώ να τους πείσω να με επιλέξουν. Να επιλέξουν έναν άνθρωπο ο οποίος είναι γνήσιος απόγονος της σχολής πλέον Αναστασιάδη, διότι ο πατέρας μου έχει ιδρύσει μια ολόκληρη σχολή η οποία έχει οπαδούς. Είναι γνωστό αυτό μες στην πόλη. Εάν τώρα αυτοί οι οπαδοί είναι αρκετοί, είναι τόσοι όσοι μπορούν να με περάσουν τον αχαίροντα και να μπω μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι άλλη υπόθεση. Πάντως οι οπαδοί υπάρχουν, με αγαπούν, με θέλουν και θέλουν να με δουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αυτά. Είναι όπως τα λέτε και έχω την αίσθηση ότι δεν ήταν επιλογή σας μόνο το να είστε υποψήφιος, ήταν υποχρέωσή σας. Σωστά. Ήταν τρόπον την κοιτάξτε κυρία Μικέλη, το χρέος έρχεται από μόνο του. Δεν σου το επιβάλλει κανείς. Μπορούσα να καθίσω κι εγώ ήσυχο στη γωνίτσα μου, επαναπαυόμενος στις δάφνες που είχε ο πατέρας μου και να κοιτάω απλά και να παρατηρώ και να κάνω και κριτική βέβαια. Αλλά από εκεί έως του να εκτεθείς στην επιλογή, στην κρίση, και μιλάμε για κρίση αυτή τη στιγμή, για κρίση χαρακτήρος απέναντί σου, είναι άλλη υπόθεση, την οποία πρέπει αυτοί που ασχολούνται, που έχουν μπει υποψήφοι, να την αναλογιστούν. Γιατί αυτή η κρίση μπορεί να φαίνεται τώρα απλό, αλλά την επόμενη μέρα στοιχίζει. Στοιχίζει ψυχικά, στοιχίζει οικονομικά, το πούμε και αυτό, στοιχίζει και ψυχολογικά. Και δεν ξέρω αν κάποιος που δεν είναι εκπαιδευμένος, το τονίζω αυτό κύριε Μικέλη, εκπαιδευμένος σε αυτές τις υποθέσεις, μπορεί να ανακάμψει μετά. Είναι δύσκολο, το ξέρω, το γνωρίζω. Το βιώσατε εσείς από πρώτο χέρι, γιατί ζήσατε σε μια οικογένεια που είχε αυτά τα χαρακτηριστικά. Περιγράψτε μου λίγο έτσι κάποια περιστατικά που θυμάστε, τα οποία σας οδήγησαν να πάρετε αυτή την απόφαση. Κοιτάξτε, η οικογένειά μου ασχολείται με τα δημοτικά πράγματα από το 1974. Όχι με τον πατέρα μου βέβαια, αλλά με τον θείο μου Λάζαρο Αναστασιάδη, ο οποίος έφτασε και πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα τη σκητάλη πήρε ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου ήταν εκλεγμένος από το 1994, πρώτη δημαρχία Βλάχου. Βέβαια είχε εκτεθεί και ήταν υποψήφιος και με τις εκλογές του 1990, τις οποίες δεν μπόρεσα να παρακολουθήσω, διότι υπηρετούσα στο πολεμικό ναυτικό. Και τότε εμείς εκείνη την εποχή, κυρία Μικέλη, δεν κάναμε 9 μήνες, κάναμε 2 χρόνια. Και πρέπει να πω εγώ στους πολίτες ότι εγώ μπορούσα να κάνω χρήση δικαιώματος ως προστάτης. Δεν το έκανα. Αυτό θέλω να το σημειώσουν μέσα στο κεφάλι τους, διότι η επιλογή εξαρτάται και από το χαρακτήρα που βγάζει ο άλλος στην προηγούμενη ζωή του, στη διάρκεια της ζωής του. Τώρα όσον αφορά για τον πατέρα, λοιπόν, ο πατέρας μου ξεκίνησε ας πούμε ως υποψήφιος το 1990, η χαμένη δημαρχία Βλάχου, η αδίκως χαμένη για μένα. Τώρα πολλοί έχουν φύγει από τη ζωή, να μην αναφέρουμε τώρα. Λοιπόν, και είχε βγει με το συνδυασμό, αλλά ο συνδυασμός δεν βγήκε. Εκείνη την εποχή ήταν διαφορετικά τα πράγματα, γνωρίζετε. Δημοτικός σύμβουλος ήταν από το 1994.
έως την τελευταία εκλογή που είχε, που απέτυχε αυτή η εκλογή. Ας μην πούμε και σε αυτήν. Τώρα, περιστατικά ως δημοτικός σύμβουλος είναι πάρα πολλά, διότι ο πατέρας μου δεν ήταν ένας απλός δημοτικός σύμβουλος. Ήρθε εποχή που λέγανε όποιον θέλει ο Αναστασιάδης, αυτός και βγαίνει δήμαρχος. Τα γνωρίζετε έτσι αυτά. Είναι. Πραγματικά έτσι είναι. Λοιπόν, αυτό είναι μεγάλη τιμή για μένα. Λοιπόν, και ήταν όμως πάρα πολύ επικίνδυνο για τον πατέρα μου. Πάρα πολύ επικίνδυνο. Το οποίο... Επίσης ήταν καθαρά αυτοδιοικητικός, γιατί και πιστεύω να το έχετε κληρονομήσει, αν κληρονομείτε αυτό, γιατί ήταν ακομμάτιστος πέρα από την ιδεολογία που είχε στο Δήμο. Δεν έμπλεκαν αυτά. Δηλαδή πολλές φορές συζητούσαμε για θέματα στα οποία έτυχε να έχει διαφορετική άποψη, ακόμη και με το συνδυασμό στον οποίο ήταν εκλεγμένος. Κοιτάξτε. Αλλά έλεγε προέχει το καλό του τόπου. Κοιτάξτε, μισό λεπτό. Ο πατέρας μου, για να ξεκαθαρίζουμε ορισμένα πράγματα, όπως και εγώ, είμαστε μέλη του κόμματος. Είναι γνωστό αυτό στις Σέρρες, είναι γνωστό αυτό στους Σεραίους. Ο πατέρας μου επίσης ήταν αρχηγός νεολαίας ΕΡΕ από το 1963. Δεν ήταν τυχαίο πρόσωπο μέσα στα σεραϊκά πράγματα. Όμως, όταν ήταν δημοτικός σύμβουλος, ποτέ δεν έκανε διάκριση και σε κανέναν. Ποτέ. Ας βγει ένας Σεραίος να πει ότι ο Αντώνης Αναστασιάδης έκανε διάκριση, ότι ήταν αυτός κομμουνιστής, ήταν πασουκιστής, είναι ο δημοκράτης ή οτιδήποτε άλλο. Πάντα πρόσεχε και προσπαθούσε να υπηρετήσει το Δήμο και να μπορέσει να βοηθήσει τους πολίτες αυτού, δηλαδή τους Σεραίους, αυτούς που αγαπούσε, που αγάπησε. Ξεχνούν οι Σεραίοι ότι ήταν μαζί τους στους αγώνες. Δηλαδή όταν ο κόσμος είχε ξεσηκωθεί για την τιμή του νερού στην ΔΕΙΑΣ. Ναι, τη θυμάστε. Ναι. Όχι, μαζί με τον κόσμο. Κοιτάξτε, ο κόσμος έχει μνήμη πάντα. Δηλαδή τον ενδιαφέρουν πάρα πολύ τα δημοτικά, διότι εκεί είναι η καθημερινότητά του, κυρία Μικέλη. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Το κράτος είναι κράτος. Το κράτος καμιά φορά, ας πούμε, είναι πάρα πολύ σκληρό απέναντι στον πολίτη. Το ξέρουμε αυτό, απέναντι στον επιχειρηματία, στον ελεύθερο επαγγελματία, στον άνθρωπο που αγωνίζεται για το μεροκάματο, στον άνθρωπο του μόχθου. Είναι πάρα πολύ σκληρό. Και ακόμη σκληρότερο έχει γίνει από την εποχή που πτώχευσε. Γιατί μην ξεχνάμε, να μην τα ξεχνάμε αυτά, ότι η Ελλάδα είναι πτωχευμένη. Δεν έχει ανακάμψει ακόμα. Εγώ το γνωρίζω καλά, διότι μας βρήκε αυτή η υπόθεση πάρα πολύ ανοιγμένους επιχειρηματικά με τον αδελφό μου τον Φίλιππο Αναστασιάδη, ο οποίος ήταν ένα στολίδι για την πόλη, που τον έχασε. Τον έχασε γιατί έφυγε στη Γερμανία, εκεί που σπούδασε. Και οι σπουδές του Φίλιππου δεν ήταν τυχαίες. Ο Φίλιππος σπούδασε στη Μαθηματική Σχολή Θεσσαλονίκης και μετά πήγε στο Πολυτεχνείο Άχεν Γερμανίας, το καλύτερο στη Γερμανία, και ήρθε στην Ελλάδα να βοηθήσει αυτή τη χώρα να βγει από το τέλμα. Αποτέλεσμα, κάναμε τις δουλειές μαζί, εγώ, ο Φίλιππος και ο πατέρας μου, και στο τέλος τι έκανε αυτή η χώρα? Μας πτώχευσε. Το κράτος πτώχευσε. Αποτέλεσμα, ο ανθός, ο αφρός, οι καλύτεροι επιστήμονες της Ελλάδας να σηκωθούν να φύγουν ή στη Γερμανία ή στη Γαλλία ή στην Αμερική, οπουδήποτε θα βρούνε πρόσφορο έδαφος να αναπτύξουν και το χαρακτήρα τους και την επιστήμη τους. Εδώ πλέον δεν μπορούσαν. Τι να κάνουμε δηλαδή? Αυτό ήταν το ελληνικό κράτος. Τώρα, όσον αφορά το Δήμο, ο Δήμος προσπαθεί, όλοι οι δήμαρχοι προσπαθούν, μηδενός εξαιρουμένου, να είναι αρρωγοί, να βοηθούν, να συνδράμουν, ώστε οι πολίτες να βρούνε ένα αποκούμπι, κάπου να ακουμπήσουν τέλος πάντων και αυτοί οι άνθρωποι όταν αδικούνται από αυτό το κράτος. Αυτό έκανε και ο πατέρας μου, τίποτα παραπάνω. Να το ξέρετε. Εσείς πώς επιλέξατε τον Αλέξανδρο Χρυσάφη ή σας επέλεξε ο Αλέξανδρος Χρυσάφης? Και τα δύο. Και τα δύο μαζί. Κοιτάξτε, ας πάμε τώρα εδώ. Είμαι μέλος του κόμματος. Ναι. Δεν μπορούσα να κάνω διαφορετικά. Ο κύριος Χρυσάφης είναι επιλογή κομματική από την προηγούμενη εκλογή. Ναι. Εγώ και σε αυτές τις εκλογές τις εθνικές πάντα εκτίθεμαι με συγκεκριμένους υποψηφίους. Βουλευτές εννοώ. Λοιπόν, και αυτή τη φορά εκτέθηκα. Δεν έχω λόγο να με το πω. Υποστηρίξα την κυρία Αραμπατζή, που τη θεωρώ μια κοπέλα άξια, μια κοπέλα δυναμική, που μπορεί να βοηθήσει και το νομό μας και την πόλη μας, γιατί είναι σεραία κυρία Αραμπατζή. Τώρα από εκεί και πέρα, ως μέλος του κόμματος, έπρεπε και εγώ να πειθαρχήσω σε ορισμένα κελεύσματα.
όχι από πλευράς βουλευτών. Αυτά δεν γίνονται από τους βουλευτές. Είναι άλλοι μηχανισμοί που γνωρίζετε καλά. Ποιοι είναι μέλη του κόμματος, ας πούμε, καμιά φορά τους πρέπει να πειθαρχούν σε ορισμένες αποφάσεις ορισμένων οργάνων. Και εγώ είμαι άτομο πειθαρχημένο. Είμαι εκπαιδευμένος γι' αυτό. Είμαι πειθαρχημένος. Είμαι εκπαιδευμένος από τη σχολή Αναστασιάδη. Δεν είναι τυχαία αυτή η σχολή, το επαναλαμβάνω. Έχει προσφέρει στο Δήμο. Είναι μια σχολή η οποία ο σκοπός της είναι να εκπαιδεύσει ανθρώπους να μπορούν να αντέξουν σε πιέσεις. Σε πιέσεις οι οποίες μπορούν να σε συνθλίψουν, μπορούν να σε κάνουν σκόνη και να μην μπορέσεις εσύ να ανταπεξέλθεις ώστε να συνεχίσεις την υπόθεσή σου που είναι να υπηρετείς, να φυλάτεις τα καλά και συμφέροντα του Δήμου και μόνον αυτού. Ξέρετε, λέτε το να υπηρετείς. Πολλοί έχουν την εντύπωση ότι ο Δήμος είναι εξουσία. Εσείς το θέτετε σωστά. Είναι να υπηρετείς ο Δήμος, δεν είναι να εξουσιάζεις. Μα πώς άλλωστε θα γίνει, κυρία Μικέλη? Τι εξουσία? Εγώ σε ποιον θα εξουσιάσω? Στους πολίτες που ταπεινά αυτή τη βδομάδα, που είναι η μεγάλη βδομάδα του κάθε υποψηφίου. Πρέπει να το καταλάβουν αυτό όλα τα παιδιά που ζητάνε ψήφο και δεν έχουν πείρα σε αυτή την υπόθεση. Γιατί εγώ, όπως και να το κάνουμε, έχω πείρα και από εθνικές εκλογές και από δημοτικές λόγω του πατέρα μου. Ξεγυμνώνεσαι μπροστά στον πολίτη, ταπεινά, υποκλίνεσαι. Ζητάς από το Δήμο να πάρεις δύναμη. Ανίκανος προστρέχεις μπροστά του και του λες δώσε μου τη δύναμη να μπορέσω να αλλάξω τα πράγματα. Διότι δύναμη, τι είναι δύναμη που λέμε δύναμη? Δεν είναι μίση δύναμη, δεν είναι μυϊκή μάζα. Είναι ικανότητα αλλαγής πραγμάτων. Δώσε μου αυτή τη δυνατότητα, δώσε μου αυτή την ικανότητα να αλλάξω τα πράγματα προς όφελός σου όμως, όχι προς όφελός μου, γιατί εγώ εσένα έχω ταχθεί να υπηρετήσω, εσένα έχω ταχθεί να βοηθήσω να βγεις από τη δύσκολη κατάσταση που έχει έλθει και η Ελλάδα και ο Δήμος μας. Θέτετε ωραία και τα δύο ρήματα αυτά, και το να υπηρετήσω και να βοηθήσω, γιατί το επαναλαμβάνω, πολλοί συνυποψήφοι σας, δεν αναφέρομαι μόνο στο συνδυασμό των δικών σας αλλά γενικότερα οι υποψήφοι, οι δημοτικοί σύμβουλοι και οι υποψήφοι δήμαρχοι, τα ξεχνάνε αυτά τα δύο ρήματα, και το να υπηρετήσω και το να βοηθήσω. Πείτε μου προσωπικά, υπάρχει κάτι το οποίο θέλετε οπωσδήποτε να δείτε να αλλάζει στην πόλη, στο Δήμο, και ήταν ο λόγος που σας έκαιγε περισσότερο για να είστε υποψήφιος? Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να πω ότι πρέπει να αλλάξει ή θέλω, ας πούμε. Εγώ υπηρετώ καθαρά τις αρχές και τις αξίες της σχολής Αναστασιάδη, που λένε ότι εσύ κύριε ζητάς από το Δήμο, από τους πολίτες, την ικανότητα αλλαγής πραγμάτων. Δηλαδή ζητάς δύναμη. Πας αδύναμος, προστρέχεις αυτόν και ζητάς δύναμη να αλλάξει τα πράγματα. Τώρα, όσον αφορά τις υποδομές, εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Δήμαρχος είναι στη σωστή κατεύθυνση. Πώς να το κάνουμε δηλαδή? Έβαλε μπροστά να τελειώσει το κολυμβητήριο, που είναι για μένα μεγάλη υπόθεση, στο αθλητικό κέντρο Ομονίας, το οποίο είναι τα κολυμβητήρια, πρέπει να ξέρετε, κυρία Μικέλη, είναι κοστοβόρα, δεν είναι επεξεγέλαση. Δηλαδή το νερό να φτάσει στους 27 βαθμούς, 26 που πρέπει να είναι για να κολυμπήσει ένα παιδί, ένας άνθρωπος, πάει ας πούμε ανάλογα από τις πηγές. Δηλαδή εδώ οι δικές μας μπορεί να βγάζουν 10 βαθμούς. Για να φτάσει στο 27 έχουμε 17 βαθμούς διαφορά. Αυτό πρέπει να θερμανθεί. Πώς θα μπει ο άλλος? Εγώ που πηγαίνω στο Σιδηρόκαστρο κάθε καλοκαίρι, γιατί πρέπει να ξέρετε, εγώ διακοπές δεν πηγαίνω ποτέ. Τις έκοψα από τότε που γύρισα από το ναυτικό και δούλευα συνέχεια με τον πατέρα μου και τον αδελφό μου. Λοιπόν, πηγαίνω εκεί και κολυμπώ κάθε καλοκαίρι και μου αρέσει και πάρα πολύ μάλιστα. Λοιπόν, από τις πηγές βγαίνουν 25 βαθμοί. Ναι. Λοιπόν, δεν χρειάζεται εκεί, μπορείς άνετα το καλοκαίρι να κολυμπήσεις. Εδώ όμως, από τους 10, από τους 5 να πας στο 27, μιλάμε τώρα για κοστοβόρα ενέργεια, η οποία πρέπει να ξέρετε με το φυσικό αέριο τώρα αυτή τη στιγμή που είναι στα ύψη, πώς θα γίνει δηλαδή? Είναι μεγάλα κόστη. Έπρεπε ο Δήμαρχος να αλλάξει τις μελέτες, να τις κάνει ας πούμε μελέτες οι οποίες θα μπορούν με φωτοβολταϊκά ή άλλες φυσικές πηγές ενέργειας να φτάσουμε στο 27, ας πούμε 26-27, και αυτό έγινε. Δεύτερον,
το αυτοκινητοδρόμιο, το στολίδι της πόλης μας. Λοιπόν, αυτό έγινε επί Δημαρχίας Βλάχου. Ο μεγάλος Ιωάννης Βλάχος. Πώς να το κάνουμε δηλαδή? Αυτός το έκανε. Δηλαδή γιατί δεν του παραδέχονται αυτοί οι άνθρωποι? Και ήταν και ο πατέρας μου τότε δημοτικός σύμβουλος. Λοιπόν, ο μεγάλος Ιωάννης Βλάχος που έβγαλε την πόλη μας από τα στενά όρια του νομού και της Μακεδονίας και της Ελλάδος. Γιατί έρχονται, ας πούμε, από Βουλγαρία, Ρουμανία, Ιουγκοσλαβία, τι άλλο θέλετε, ακόμα και Αυστρία και ευρωπαϊκές χώρες, και όχι βαλκανικές μόνο, έρχονται εδώ και κάνουν το σπορ του αυτοκίνητου, το οποίο πρέπει να ξέρετε δεν είναι φτηνό, κυρία Μικέλη. Όχι, κοστίζει. Όταν όποιος ασχολείται με το δηλαδή μιλάμε, το ο άλλος ο τουρίστας εδώ έρχεται με μεγάλα χρηματικά ποσά, και το αυτοκίνητο που τρέχει κοστίζει δεν ξέρω κι εγώ πώς, γιατί εγώ αυτοκίνητο δεν έχω ως γνωστό μέσα στα Σέρας, δεν κυκλοφορώ ποτέ με αυτοκίνητο, γι' αυτό και με ξέρουν όλοι οι ταξιτζίδες και έχει βγει το σλόγγαν ο Αναστασιάδης κυκλοφορεί μόνο με ταξί. Λοιπόν, κλείνω την παρένθεση, πάμε παρακάτω. Αυτοκινητοδρόμιο, συνεχείς επενδύσεις, συνεχή βελτίωση, έτσι ώστε να έρχονται πλούσιοι άνθρωποι στην πόλη μας, όχι τουρισμός της πλάκας, πλούσιοι άνθρωποι, να γεμίζουν τα ταμεία και του Δήμου, να γεμίζουν τα ταμεία και των επιχειρηματιών εστίασης και των ξενοδόχων, έτσι ώστε να υπάρχει πλούτος στην πόλη και να γίνεται η κατάλληλη αναδιανομή που είναι απαραίτητη, ώστε όλοι στην πόλη να είναι ευτυχισμένοι. Και αυτός είναι και ο σκοπός του Δήμου, δηλαδή, και της Δημοτικής Αρχής. Όλοι να είμαστε ευτυχισμένοι. Δηλαδή, ο Δήμαρχος θέλει δυστυχισμένους ανθρώπους στην πόλη του. Να μην τρελαθούμε εδώ πέρα, δηλαδή. Γιατί ακούω διάφορα πράγματα. Όλους θέλει ευτυχισμένους ο Δήμαρχος. Όλους τους πάντες. Και τον τελευταίο. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πώς είναι, Κόμμα ένα να πω, κυρία Μικέλη. Ναι, πείτε. Λοιπόν, υπάρχει πρόβλημα κυκλοφοριακό. Εγώ, επειδή κυκλοφορώ μεταξύ, μιλώ συνέχεια με τους ανθρώπους, τους συμπαθέστατους και φίλους μου οδηγούς ταξί, οι οποίοι πιστεύω ότι θα με στηρίξουν. Λοιπόν, υπάρχει πρόβλημα κυκλοφοριακό. Παπανδρέου γεμάτη, Βενιζέλου γεμάτη, Μεγάλο Αλεξάνδρου γεμάτη, κομφούζιο γενικό. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς? Έστω μια μικρή παρέμβαση. Το οικοδομικό πολύγωνο της παλιάς δημοτικής αγοράς, όπως γνωρίζετε, ναι, είναι ακόμα εκεί, μας περιμένει. Δεν έχει αλλάξει εκείνη η υπόθεση. Υπάρχει σαν περιουσία του Δήμου και είναι, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Γιατί να μην αξιοποιήσουμε την περιουσία του Δήμου μας, εφόσον μπορούμε δηλαδή να κάνουμε ένα υπόγειο χώρο στάθμευσης, ώστε να ανακουφιστεί αυτή η κίνηση, αυτό το κομφούζιο, να μπαίνουν οι άνθρωποι μέσα, να παρκάρουν, να κάνει η κυρία τη δουλειά της και να γυρίζει στη συνοικία της. Και από εκεί και πάνω μπορούμε. Αυτό είναι το όνειρό μου, βέβαια, και ήταν και το όνειρο του πατέρα μου. Ο καημένος αγωνίστηκε να παραμείνει η δημοτική αγορά. Δεν τα καταφέραμε. Όλη η οικογένεια βοήθησε σε αυτό, αλλά δυστυχώς όλοι οι αγώνες δεν έχουν αίσιο τέλος. Τι να κάνουμε δηλαδή? Τώρα εκεί μπορούμε πάνω από το πάρκινγκ υπάρχουν οι τεχνικές. Στο κάτω-κάτω ευρωπαϊκή χώρα λέμε ότι είμαστε. Εμένα ο αδερφός μου είναι πολιτικός μηχανικός στη Γερμανία και γνωρίζει αυτά τα πράγματα από πρώτο χέρι. Λοιπόν, και μεγάλος μηχανικός μάλιστα, όχι μηχανικός. Δηλαδή η στατική του είναι η σπεσιαλιτέ του. Για να πάρεις στατική σπεσιαλιτέ σε ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο πρέπει να ξέρεις περισσότερα μαθηματικά από μαθηματικό. Λοιπόν, προχωράμε. Από πάνω από εκεί μπορούν να γίνουν σύγχρονες κατασκευές με ατσάλι και γυαλί, ελαφρές τροποντινά, οι οποίες θα έχουν μαγαζιά, ας πούμε, που θα τα εκμεταλλεύεται ο Δήμος. Και στη μέση, εδώ είναι το πιο ωραίο, να υπάρχει μια στοά, η λεγόμενη στοά καλλιτεχνών, που τόσο ανάγκη έχει ο Δήμος μας. Να εκθέτουν οι ζωγράφοι τα έργα τους, οι γλύπτες, να γίνεται μια κυψέλη πολιτισμού, να παίζουν τα παιδιά από το μουσικό σχολείο να κάνουν τις συναυλίες τους, για να έρχονται οι γονείς τους να τους βλέπουν. Γιατί τόσο πολύ χρειάζεται ο πολιτισμός σε έναν άνθρωπο για να καλλιεργηθεί. Εσείς έχετε το όραμα για την πόλη. Τώρα περιγράφετε μια τελείως διαφορετική πόλη, να αλλάξει όψη όλη η πλατεία εμπορίου. Γιατί να μην αλλάξει δηλαδή? Τώρα εσάς σας ικανοποιεί αυτό? Γρασίδι τώρα στο πιο ακριβό οικόπεδο της πόλεως
και 2 παγκάκια. Πού είναι η αξιοποίηση του οικοπαίδου? Μόνο έτσι θα έρθουν λεφτά στο Δήμο, μόνο έτσι θα αυξηθεί ο πλούτος, μόνο έτσι ο πολιτισμός θα προχωρήσει, αν γίνουν και οι κατασκευές εις το άτομο καλλιτεχνών. Αυτό το όραμά μου και το όραμα του πατέρα μου. Δηλαδή μόνο έτσι θα γίνει πάλι η πλατεία εμπορίου πόλος έλξης. Γιατί, κυρία Μικέλη, τι συμβαίνει σε μια πόλη? Δηλαδή το αναλογιστήκατε εσείς ποτέ? Έχουμε τις συνοικίες γύρω-γύρω, έχουμε το κέντρο στο οποίο εγώ μεγάλωσα. Ναι. Εγώ είμαι παιδί του κέντρου. Τι να κάνουμε? Γεννήθηκα στα Τσερκέζικα, όπως και ο πατέρας μου, εκεί 40 μάρτυρες σφαγεία, που είναι και η γειτονιά του μεγάλου Κελεσίδη μας. Αυτόν είχαμε ήρωα εμείς μικρά παιδιά. Λοιπόν, που έπαιξε τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, έρχονται το πρωί ή το βράδυ στο κέντρο να κάνουν τα ψώνια τους, να ανταλλάξουν απόψεις, να ανταλλάξουν χρήματα, να ανταλλάξουν ιδέες και μετά απομακρύνονται πάλι στις συνοικίες. Το κέντρο χρειάζεται σημεία αναφοράς. Εκεί στο κέντρο πρέπει να υπάρχουν σημεία τα οποία θα προστατευτούν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν θα συζητάνε μέσα στη βροχή. Εκείνος ο πεζόδρομος της Νίκο Νικολάου δεν έγινε τελικά σημείο αναφοράς, παρόλο που δόθηκαν πάρα πολλά χρήματα. Εντάξει, εγώ τι φταίω γι' αυτό? Όχι, το αναφέρω απλά επειδή είναι μία από τις περιοχές που κινείστε. Πάντα υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης. Πάντα. Και εκεί μπορεί να βελτιωθεί η κατάσταση. Εφόσον έγινε μια αρχή, μπορεί να βελτιωθεί. Κάλλιστα. Μας ακούνε πολλοί ακροατές και θέλουν να σας προλάβω, γιατί έχουμε μόλις 3 λεπτά στη διάθεσή μας. Είστε χυμαρώδεις σαν τον πατέρα σας, πραγματικά. Ευχαριστώ. Και θέλω να πείτε και 2 λόγια για το ποδήλατο. Επειδή είστε, λέει, άνθρωπος που κάνετε ποδήλατο και σας αρέσει το ποδήλατο. Πάρα πολύ, είναι το σπορ. Τι θα κάνετε για το ποδήλατο? Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε και αγώνες ποδηλάτου, θα προσπαθήσουμε, ας πούμε, να γίνουν και διάφοροι ποδηλατόδρομοι, γιατί είναι πολύ επικίνδυνο τώρα μέσα στην Παπανδρέου με το ποδήλατο. Εγώ το νιώθω αυτό, να σε χτυπήσει κάποιος, να πέσεις. Είναι δηλαδή πάρα πολύ επικίνδυνο να κινήσεις σε τόσο φορτισμένους δρόμους με το ποδήλατο. Νομίζω ότι η πηξίδα μας και γνώμονας είναι αυτός, δηλαδή ήπιες μορφές μετακίνησης μέσα στην πόλη. Ώστε να μην υπάρχουν τόσα αυτοκίνητα μέσα στο κέντρο και να κυκλοφορούν άνετα οι πολίτες και πεζοί και με ποδήλατα και με μέσα τα οποία είναι φιλικά στο περιβάλλον. Και πρέπει να ξέρετε για τους φίλους ποδηλάτες ότι, κυρία Μικέλη, η ποδηλασία είναι το σπορ των ποιητών. Αυτό να το ξέρετε. Γράφετε και ποίηση? Όχι, δεν θα τολμούσα. Αλλά την εκτιμώ πάρα πολύ ως την ύψιστη τέχνη του λόγου, γιατί πρέπει να ξέρετε είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή θαυμάζω αυτούς τους ανθρώπους που ταιριάζουν τις λέξεις μία-μία για να φτάσουν στο αποτέλεσμα το οποίο έλεγε και ο μεγάλος ποιητής ο Ελίτης, ότι προσπαθεί και εξαναγκάζει το μυαλό μας να πάρει αδοκίμαστες στροφές. Αυτό θέλω για την πόλη μας, να πάρουμε αδοκίμαστες στροφές επιτέλους. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ, να ευχηθώ καλή επιτυχία στον αγώνα σας και να καταφέρετε να δείτε τα όνειρα που έχετε για το Δήμο να υλοποιούνται. Και εύχομαι επίσης να καταφέρετε να κερδίσετε αυτά που είχε κερδίσει ο πατέρας σας τόσα χρόνια, δηλαδή την αγάπη του κόσμου και την εμπιστοσύνη του κόσμου. Γιατί όσοι ήταν μαζί του τον ακολουθούσαν όπου και πήγαινε, ό,τι και έκανε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πιστεύω και θέλω να κάνω μια έκκληση. Επιτρέψτε μου μισό λεπτό. Να προσέλθουν στην κάλπη Σερέη την Κυριακή. Σερέη, ελάτε να ψηφίσετε. Ελάτε να επιλέξετε τους άρχοντές σας, όποιοι κι αν είναι αυτοί. Και πιστεύω μέσα στις επιλογές σας να είναι και το όνομα Βασίλειος Αναστασιάδης του Αντωνίου. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ήταν μαζί μας λοιπόν ο κύριος Βασίλης Αναστασιάδης του Αντωνίου. Είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με τον Αλέξανδρο Χρυσάφη.